Καλημερίσω να ζητήσω την κατανόηση όλων, αν και είχα πει στον διευθυντή μου να ξεκινήσουμε. Ήμουνα πριν λίγο, και αυτό είναι ένα χαρούμενο μήνυμα το οποίο σας φέρνω, στην υπογραφή που έγινε από τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα, τον κύριο Καραμαλή, τον Υπουργό Υποδομών, και από τον Αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων για 150 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία θα διαθεθούν από το 19 μέχρι το 23 για την διευθέτηση, οριοθέτηση ρεμάτων 10 έργων, μεγάλων έργων, τα οποία με την πίεση που είχε ασκηθεί και το προηγούμενο διάστημα και από εμάς, τα 7 έργα στα 10 θα είναι στην περιφέρεια της Αττικής, θα είναι στους Δήμους μας, ώστε να δημιουργήσουμε την ασφάλεια που πρέπει να έχουμε επ' αφορμής της υπερχείλισης των ρεμάτων. Γι' αυτό θα ήθελα από όλους σας, μόλις τώρα ολοκληρώθηκε, 12 ξεκίνησε, έπρεπε να ήμουν, να σας ζητήσω την κατανόησή σας. Χθες έγινε γνωστό αυτό, γι' αυτό και δεν μπορούσε να αλλάξει αυτομάτως η δική μου απουσία για αυτό το μισάωρο, και να ζητήσω προφανώς την κατανόηση και από τον Γιάννη Μόραλη, που μου είχε πει ότι για μισή ώρα θα μπορούσε να είναι, θα είναι εδώ για τη δήμαρχή του, αλλά και όλους εσάς, κύριε Πρόεδρε της ΠΕΔΑ, αλλά και από τον Γενικό μας Γραμματέα για τη Διαχείριση των Στερεών Αποβλήτων, αλλά και για τους Δημάρχους και τους Αντιμάρχους που βρίσκονται εδώ σήμερα. Για να μην καθυστερούμε λοιπόν, να πω ότι η σημερινή μέρα σχετίζεται, όπως ξέρετε και από την επιστολή, για το ζήτημα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων. Αν ολοκληρώσετε, σας ευχαριστούμε. Για να μπορέσουμε ο ένας να βλέπει τον άλλο. Λέω λοιπόν ότι στη διαδικασία αυτή, την οποία ούτως ή αλλιώς έχουμε πει και άλλες φορές, είτε κατηδίαν, είτε ο καθένας μας μέσα από τον πολιτικό του λόγο, είτε μέσα από την δική μου εδώ τα τελευταία, τις τελευταίες 25 μέρες, 20 εργάσιμες κατ' ουσίαν, όπως και για τις νέες διοικήσεις, και γι' αυτό βρεθήκαμε και με τον Πρωθυπουργό σε μια ευρύτατη σύσκεψη, αλλά πολλές φορές και με τους αρμόδιους υπουργούς, αλλά και με τον Γενικό Γραμματέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, τον κύριο Γραφάκο, τον Μανώλη, για να μπορέσουμε μαζί με τους συνεργάτες μου, τους οποίους θα σας παρουσιάσω, να δημιουργήσουμε την έναρξη, όχι του πού θα θάβουμε τα σκουπίδια, αλλά πώς δεν θα θάβουμε σκουπίδια. Και αυτό ακριβώς θα σχετίζεται και θα έχει άμεση σχέση με το τι θα κάνουμε όλοι εμείς. Εμείς ως αυτοδιοικητικοί, ως άνθρωποι οι οποίοι έχουμε ζήσει μέχρι μυελών των οστών το τι σημαίνει αποκομιδή των στερεών αποβλήτων, και μιλάω ως Δήμαρχος 13 χρόνια και 22 χρόνια ως αυτοδιοικητικός στον πρώτο βαθμό, αλλά και σήμερα ως Περιφερειάρχης, εσείς ως αυτοδιοικητικοί του πρώτου βαθμού, που θα πρέπει να συνεργαστούμε απολύτως, ώστε και οι πολίτες μας, αλλά και όποιοι άλλοι εμπλέκονται σε αυτό, να συντονιστούμε με στρατηγικό τρόπο, με αποτελεσματικό τρόπο, ώστε να δημιουργήσουμε τους αριθμοδείχτες, να δημιουργήσουμε τις διαδικασίες, να δημιουργήσουμε το στρατό των ανθρώπων που θα ακολουθήσουν το όραμά μας, που ο καθένας, είμαι σίγουρος, έχει και που προφανώς προσαρμόζεται και σε αυτό που γίνεται σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Υπό αυτή την έννοια, για να μπούμε γρήγορα, θα ζητήσουμε από τον κύριο Μαυρόπουλο, Μιχαλόπουλο, από τον κύριο Μιχαλόπουλο, να μας παρουσιάσει με γρήγορο τρόπο, αλλά πιστεύω και επιστημονικό, του πού βρισκόμαστε σήμερα, του τι έχει γίνει σήμερα, όχι με καμία διάθεση προφανώς πολιτικής αντιπαράθεσης με κανέναν για το παρελθόν, αλλά κυρίως να ξέρουμε μια ιστορία ο κάθε ένας μας, του τι πρέπει, το τι έχουμε σήμερα και πώς ακριβώς προφανώς θα προσαρμόσουμε το σήμερα στο καλύτερο αύριο.
Η Περιφέρεια Αττικής θέτει μια ξεκάθαρη προτεραιότητα. Να αποτελέσει η ανακύκλωση την πρώτη άμεση δράση μας. Θα είναι δηλαδή μια δράση η οποία θα είναι χτίμα και αποτέλεσμα όλων μας. Όλων μας. Όχι επειδή ξέρω τον κύριο Κατσιγιάννη, επειδή είναι αντιδήμαρχος του Αμαρουσίου, αλλά γιατί ξέρω και τον κύριο Ρούσο, γιατί ήταν γείτονάς μου. Ή και τον κύριο Ακυμίδη. Γίνομαι κατανοητός όλων μας. Θέλουμε να εργαστούμε προς αυτή την κατεύθυνση και γι' αυτό ακριβώς θα αναδείξουμε ως αυτοδιοίκηση της Αττικής, ως Περιφέρεια της Αττικής, το 2020 έτος ανακύκλωσης για την Αττική. Τα πάντα θα λειτουργούν, θα επεργάζονται και οποιασδήποτε εκδηλώσει ή οτιδήποτε αφορά την Περιφέρεια Αττικής θα μιλάει για το έτος ανακύκλωσης της Περιφέρειας Αττικής. Και για να υπηρετήσουμε αυτή την περαιτέρω προτεραιότητα, προωθούμε μια νέα φιλοσοφία. Για μας το ζήτημα δεν είναι, όπως σας το είπα και πριν, πού θα δάβουμε τα σκουπίδια, αλλά πώς θα διασφαλίσουμε ότι δεν θα πάρουμε κάποια στιγμή σκουπίδια. Όχι σε 20 χρόνια, αλλά ούτε σε 10. Εγώ θέλω, αγαπητέ Γενικέ, καλά το είπες, σε 10 χρόνια έχουμε πει το 90%. Για μας είναι η οροφή πολύ μακριά. Θεωρούμε ότι πρέπει να σπεύσουμε τα χέρια ώστε να δείξουμε όχι μόνο σε εμάς, όχι μόνο στην Αττική αλλά και στην Ευρώπη ότι όταν ενώνουμε δυνάμεις δεν αστειευόμαστε. Ευχαριστώ. Γι' αυτό επίσης θεωρούμε ότι ο στόχος μας θα είναι πολύ πιο μικροπρόθεσμος με τέτοιους ανθρώπους, μάλιστα οι οποίοι βρίσκονται σε θέση ευθύνης και στη συνεργασία που έχουμε. Και το πρώτο ουσιαστικό βήμα ώστε να μην χρειαζόμαστε φόρους να δάμε τα σκουπίδια είναι να ξεκινήσουμε άμεσα την ανακύκλωση. Για μας το δίλημα δεν είναι αν θα αξιοποιήσουμε τα κεφάλαια του ιδιωτικού τομέα, αλλά το πώς θα κατευθύνουμε τα κεφάλαια αυτά στον επανασχεδιασμό του συστήματος διαλογής στην πηγή, αλλά και στην ενίσχυση της ανακύκλωσης. Για μας, το κεφάλαιο το μικρό το οποίο θα βγαίνει από την ανακύκλωση θέλουμε να παραμένει στον κάθε Δήμο για να δημιουργεί και τις πράσινες θέσεις εργασίας οι οποίες είναι απαραίτητες για να μπορέσουν να συμμετέχει ο κόσμος αλλά να συμμετέχουν και οι εργαζόμενοι των ανθρώπων που θα είναι από τον ίδιο το Δήμο που θα απεργάζεται από την υγεία τα ανακύκλωση μερικά.